Θα μας κάνετε μια δήλωση? Όχι, δεν υπάρχει δήλωση. Δεν υπάρχει δήλωση. Δεν υπάρχει δήλωση. Τι ρόπτα. Για να συνοδηγηθώ με 4 ώρες στο τηλέφωνο. Γιατί έχει σκιήσει την αυτήν. Δεν έχει στραβά. Είναι για τη μηχανή. Είναι για τη μηχανή. Σήμα δεν έχει, τίποτα δεν έχει εδώ. Μας έφερε εδώ πάνω. Εκεί πάνω τι θα πιάσουμε, ελληνοαμερικά. Τι είναι αυτό Νίκο το πουλιβόλο? Θα δεις τη μούρη σου. Θα δεις αν είσαι όμορφος. Το Βασίλη παρέσει που το τον καφέ. Μωρέ, κάτσε να κάτσει ο κόσμος εδώ προς το λεωφορείο. Κάτσε εκεί πέρα, έχει δω να πάει ο κόσμος. Πρέπει να κάτσει εδώ. Τι τρως, είναι καλό. Τι τρως. Δεν σε ρώτησε, εμένα με ρώτησε σούπα όμως. Το λιμόνας κάτσε. Αγίτη, αγίτη. Από τα οικία σου έχουν πέσει τα μαλλιά. Μέσα γιατί δεν πήρες τέτοιο χαλβάτο, Βασίλη. Από το που έχει πήρε από το 1979.